Φτάσαμε λοιπόν στο Λονδίνο, στην πρωτεύουσα εκεί της Μεγάλης Βρετανίας, και καλωσορίζω στη συντροφιά μας την επικεφαλής του παραρτήματος του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού στο Λονδίνο, την κυρία Κυριακή Μίτσου. Καλημέρα Κυριακή από την Αθήνα. Καλημέρα αγαπημένη μου Νατάσα από το ηλιόλου στο Λονδίνο σήμερα θα πω. Ωραία. Βεβαίως και εμείς ηλιακάδα έχουμε, έτσι. Ο καιρός θα έλεγα... Ηλιακάδα με δόντια όμως. Ναι. Λίγο κρυουλάκι. Εμάς ο καιρός είναι πολύ καλός. Αγγίζει νομίζω τους 27 βαθμούς Κελσίου εδώ στην Αθήνα. Τέλεια. Είναι πραγματικά ηλιόλουσος καιρός, σχεδόν καλοκαιρινός. Λένε ότι θα χαλάσει από αύριο, αλλά ας χαρούμε το σήμερα τουλάχιστον, και το ίδιο εύχομαι και σε εσάς, γιατί δεν τον συναντάτε πολύ τον ήλιο. Εδώ τώρα τελευταία έχει αρχίσει να μας τα χαλάει και σε εμάς και να μην κάνει την εμφάνισή του τόσο συχνά όσο θα θέλαμε, έτσι. Ναι, τα μαθαίνω. Εμάς είναι ήλιος με δόντια, γιατί από χθες έχει έτσι βάλει μπόλικο κρύο ξαφνικά, ενώ μέχρι στιγμής ήταν πάρα πολύ ωραίος ο καιρός. Αλλά εντάξει, τώρα είμαστε Λονδίνο, είμαστε μέσα Οκτώβρη, τι να περιμένουμε. Μια χαρά είναι. Εντάξει, ναι. Όλα καλά. Πάμε το σήμερα. Είναι αναμενόμενο, το καταλαβαίνω. Λοιπόν, η Κυριακή Μίτσου, είσαι επικεφαλής αυτού του μη κερδοσκοπικού οργανισμού του Culture in Action, είσαι ηθοποιός, είσαι σκηνοθέτης, είσαι ένας άνθρωπος έτσι των τεχνών και του πολιτισμού, και με πολύ μεγάλη χαρά πριν από λίγο καιρό σε είχαμε φιλοξενήσει και εδώ στο στούντιο και μας είχες πει και τα ωραία νέα που είχες αποδεχθεί την πρόταση του κυρίου Κούκη, του Προέδρου του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού, να είσαι επικεφαλής ενός παραρτήματος στο Ηνωμένο Βασίλειο. Δύσκολη δουλειά, απαιτητική δουλειά πολύ, γιατί το Ελληνικό Ίδρυμα Πολιτισμού είναι έτσι ο κατεξοχήν, ας πούμε, φορέας όχι μόνο για τον πολιτισμό και ειδικότερα για το βιβλίο εδώ στην πατρίδα, και είναι πάρα πολλές οι δράσεις του Ιδρύματος. Ήδη υπάρχουν παραρτήματα και ιστορικά θα λέγαμε παραρτήματα, με την έννοια ότι κάποια από αυτά τα παραρτήματα βρίσκονται και σε ιστορικές ελληνικές κοινότητες, όπως είναι αυτό της Αλεξάνδρειας, της Οδυσσού ή και στην Τεργέστη. Τώρα λοιπόν πλέον εγκαινιάσατε το γεγονός ότι υπάρχει παράρτημα και στο Λονδίνο πριν από λίγες ημέρες σε μία έτσι ιδιαίτερη αίθουσα. Τι ακριβώς έγινε, πώς ήταν αυτά τα εγγένεια, ποιοι παραβρέθηκαν, τι υπόθηκε, δώσε μας μια εικόνα. Ναι, Νατάσα, αρχικά να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για άλλη μια φορά. Είναι χαρά μου που τα ξαναλέμε. Εκτιμώ πάρα πολύ όλη την δουλειά που κάνεις και όλη αυτή την προσφορά σου και την αγάπη σου για τους Έλληνες της ομογένειας, και είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι υπάρχει κάποιος εκεί που μας δίνει και εμάς ένα βήμα για όλα όσα γίνονται στην ομογένεια. Είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή ιδιαίτερη για μένα, ξεχωριστή τιμή για μένα, η πρόταση του κυρίου Κούκη, την οποία δέχτηκα με πολύ χαρά. Βέβαια έχει, όπως λες και εσύ, έχει πολλή δουλειά, έχει πολλή ευθύνη, γιατί πλέον εκπροσωπείς με κάποιο τρόπο τον ελληνικό πολιτισμό, αν και εγώ πιστεύω ότι όλοι εκπροσωπούμε τον ελληνικό πολιτισμό, άμα τη εμφανίση μας, άμα τη ύπαρξή μας, αλλά προφανώς πόσο μάλλον όταν έχεις ένα τέτοιο θεσμικό τίτλο που δίνει ένα επιπλέον φορτίο, αν θέλεις, στους ώμους μας. Ωστόσο, είναι μεγάλη μου τιμή να το κουβαλήσω αυτό το φορτίο και χαίρομαι ιδιαίτερα. Είχαμε μια εξαιρετική βραδιά στις 29 Σεπτεμβρίου στην αίθουσα Great Hall του King's College London, σε συνεργασία με το Ελληνικό Κέντρο Σπουδών του King's College και φυσικά με τη συμπαράσταση, την ευγενική συμπαράσταση της διευθύντριας και καθηγήτριας του King's College, Dr. Gonda Van Steen, την οποία εκτιμώ και απεριόριστα και την ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη τη στήριξη όλα αυτά τα χρόνια.
Ήταν μια εξαιρετική βραδιά, πολυπληθής, ήμασταν γεμάτοι, η αίθουσα ήταν ασφυκτικά γεμάτη, γύρω στα 200 άτομα περίπου. Ήταν μια βραδιά πολύ συγκινητική, πολύ ζεστή, πολύ φιλική, με πολύ χαρά. Παρουσιάσαμε, φυσικά ήταν παρόν ο κύριος Κούκης, ο οποίος ήρθε από την Ελλάδα ακριβώς για αυτό το λόγο. Παρόν ήταν και ο πρόξενος της Ελλάδας στο Ηνωμένο Βασίλειο, ο κύριος Χρήστος Γούλας, ο οποίος μας τίμησε με την παρουσία του. Ο πρωτοσύγγελος της Αρχιεπισκοπής Θειατήρων και Μεγάλης Βρετανίας επίσης ήταν παρόν. Σημαντικοί φορείς της κοινωνίας εδώ, της τοπικής κοινωνίας, όπως η προϊσταμένη εκπαίδευση της ΚΕΑ, της Κυπριακής Εκπαιδευτικής Αποστολής, η προϊσταμένη εκπαίδευση επίσης από την Ελληνική Πρεσβεία, η κυρία Βερόνη, η προϊσταμένη της Κυπριακής Αποστολής, η κυρία Λόη. Σημαντικοί επίσης δημοσιογράφοι, ανταποκριτές, εξέχουσες προσωπικότητες της ελληνικής παροικίας εδώ στο Λονδίνο και πάρα πολλοί φίλοι και αγαπημένοι που ήρθαν να στηρίξουν και να χαρούν μαζί μας αυτή τη βραδιά. Άρα από τον κόσμο που παραβρέθηκε καταλαβαίνει κανείς ότι αγκάλιασαν αμέσως το γεγονός ότι πλέον υπάρχει και ένα παράρτημα του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού στο Λονδίνο. Βέβαια. Ήταν πραγματικά, υπήρχε κόσμος που είχαμε ήδη γίνει sold out από τις πρώτες σχεδόν μέρες που βάλαμε ανακοίνωση χωρίς να το διαφημίσουμε και πάρα πολύ. Και υπήρχαν και λίστες αναμονής που δυστυχώς δεν μπορέσαμε να βάλουμε όλο τον κόσμο μέσα. Παρόλο που υπερβήκαμε και λίγο τα όρια της αίθουσας, αλλά εντάξει, ήταν και άλλοι μαζί μας εκεί στο King's College. Οπότε, ναι, ήταν μια πολύ όμορφη βραδιά. Ο κύριος Κούκης έκανε, τη βραδιά άνοιξε η Dr. Donda Van Steen με ένα πολύ ωραίο ζεστό καλωσόρισμα. Συνέχισε ο κύριος Κούκης με την ομιλία του, ο οποίος μίλησε γενικότερα για το έργο του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού ανά τον κόσμο, τα υπόλοιπα παραρτήματα, τις δράσεις. Ανέλαβα μετά εγώ τη σκητάλη, μιλώντας για τις ήδη υπάρχουσες δράσεις που είχαμε ήδη κάνει πριν ακόμα και τα εγγένεια. Παρουσίασα την ομάδα μου, μια ομάδα μικρή, πολύ μικρή, αλλά εξαιρετική, με πολύ σημαντικούς ανθρώπους, όπως τον Γιώργο Σωτηρόπουλο, την Κατερίνα Γκόγκα, την Αλεξάνδρα Σιμεωνίδη, που βοηθάνε όλες αυτές τις δράσεις και είναι οι άνθρωποι στους οποίους στηρίζομαι για να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε και τις μέλουσες δράσεις μας. Και στη συνέχεια είχαμε μια εξαιρετική συναυλία από τον υπέροχο καταξιωμένο διεθνώς Έλληνα σαξοφωνίστα τον Βασίλη Ξενόπουλο, μαζί με τον Ούγκρο μουσικό πιανίστα, τον Ματίας Γκάγερ, οι οποίοι έδωσαν μια πολύ όμορφη performance, και η βραδιά έκλεισε με ένα κρασάκι και 2-3 πώς θα το πω, εντάξει, με ζεδάκια. Περάσατε πολύ ωραία, πραγματικά πολύ ωραία. Περάσαμε πολύ όμορφα, αλλά αυτό που ήθελα να πω και έχει σχέση με αυτό που ανέφερες για το ότι ο κόσμος αγκάλιασε πολύ. Ένα πράγμα που εμείς αναφέραμε εκείνη την ώρα ήταν ότι πολύ θα θέλαμε να έχουμε και στήριξη και από άλλους εθελοντές και από ανθρώπους καλλιτέχνες που θα θέλανε να έρθουν να στηρίξουμε το έργο τους. Και είναι πολύ σημαντικό τα λόγια που έχουμε πάρει κατόπιν, δηλαδή τα email που παίρνουμε για το πόσο πολύ χάρηκαν αυτή τη βραδιά, το πόσο πολύ τους άρεσε αυτή η φρεσκάδα των νέων ανθρώπων, ότι δεν ήταν κάτι στημένο. Παρόλο που γίνανε αυτοί οι λόγοι, αλλά ήταν όλα τόσο χωρίς να κουράσει, και πόσοι άνθρωποι έδειξαν αμέσως από εκείνη τη στιγμή και μέχρι σήμερα τη διάθεσή τους να προσφέρουν, να συμμετέχουν σε αυτό, να ενισχύσουν αυτή την προσπάθεια, και για μένα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είπα και στην αρχή, Κυριακή Μίτσου, χωρίς να θέλω να σε αγχώσω, ότι είναι πραγματικά και μεγάλος
ο όγκος της δουλειάς που θα έχεις τώρα που ουσιαστικά έχει εγκαινιαστεί πλέον και το παράρτημα και προχωράει σιγά σιγά όλο αυτό και είσαι επικεφαλής του παραρτήματος του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού στο Λονδίνο. Ο μόνος λόγος έτσι που ουσιαστικά το είπα και θεωρώ πραγματικά ότι είναι δύσκολο μεν, εύκολο δε. Υπάρχουν και πολλά αρνητικά και πολλά θετικά. Τα θετικά είναι ότι σαφώς είναι πλέον πολλοί Έλληνες στο Λονδίνο και ενώ υπάρχουν κάποιες εστίες να πω πολιτισμού, δηλαδή υπάρχει το Ελληνικό Πολιτιστικό Κέντρο που κάνει μια εξαιρετική δουλειά εκεί στο Λονδίνο, υπάρχει η Ελληνική Βιβλιοθήκη του Λονδίνου και πλέον έχει και παράρτημα για τα παιδιά. Παρόλα αυτά, σε σχέση με τον ελληνικό πληθυσμό της Βρετανικής πρωτεύουσας, θα μπορούσαν να γίνουν πολλά περισσότερα. Είναι πάρα πολλοί οι Έλληνες που πλέον μένουν στο Λονδίνο. Η ίδια η παροικία της Μελβούρνης, που λέγαμε για πολλά χρόνια και οι ίδιοι το λέγανε ότι είναι η τρίτη μεγαλύτερη ελληνόφωνη πόλη στον κόσμο, η Μελβούρνη, μετά την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Εδώ από την ίδια την παροικία της Μελβούρνης λένε ότι πλέον μας συναγωνίζεται το Λονδίνο, που δεν υπάρχουν στατιστικά στο Λονδίνο ώστε να ξέρουμε ακριβώς πόσοι είναι οι Έλληνες στην περιοχή. Από τη μια λοιπόν υπάρχουν πολλοί Έλληνες και πάρα πολλοί καλλιτέχνες, δηλαδή εγώ σιγά σιγά άμα ανοίξω την ατζέντα μου και γράψω Λονδίνο θα βγουν διάφοροι φίλοι καλλιτέχνες που κατά καιρούς έχουμε φιλοξενήσει εδώ στη Φωνή της Ελλάδας. Από την άλλη δεν υπάρχει αυτό που συναντούμε σε άλλες περιοχές, όπως ας πούμε, για παράδειγμα που λέγα πριν στην Αυστραλία, στη Μελβούρνη, δεν υπάρχει η ελληνική κοινότητα όπως την γνωρίζουμε σε άλλες χώρες, οπότε δυσκολεύεται λίγο και το δικό σου έργο. Δεν είναι ότι έχεις να αποτανθείς την ελληνική κοινότητα με κάπως εκεί με μια συνεργασία κάτι να γίνει. Είναι λίγο πιο δύσκολο τα πράγματα. Βεβαίως έχετε και ελληνικό ραδιοφωνικό σταθμό, έτσι. Βέβαια, ήταν και ένας από τους χορηγούς μας, στους οποίους δεν αναφέρθηκα ακόμα, αλλά θα αναφερθώ, ήταν πολύ σημαντικό και αυτό. Ναι, είναι όπως τα λες τα πράγματα, ακριβώς έτσι. Συναγωνιζόμαστε τη Μελβούρνη, μπορεί και να την έχουμε περάσει, όμως υπάρχουν πολύ σημαντικές διαφορές που πρέπει να τις λάβουμε υπόψη για να κατανοήσουμε αυτές τις δυσκολίες που έχουμε εμείς εδώ στο Λονδίνο. Υπάρχει η διαφορά ότι η κοινότητα η δική μας, η ελληνική, είναι πολύ νέα. Είναι μόλις κάποιων χρόνων. Δηλαδή, αν πούμε ότι το Brexit σταμάτησε την εισρωή Ελλήνων εδώ, τότε μπορούμε να πούμε ότι η μαζική εισρωή Ελλήνων έγινε με την οικονομική κρίση στην Ελλάδα το 2010, οπότε δηλαδή μιλάμε για τα τελευταία 10 χρόνια περίπου που ουσιαστικά δημιουργήθηκε μια πιο μεγάλη ελληνική κοινότητα. Αυτή η ελληνική κοινότητα επίσης είναι διασκορπισμένη. Δεν είναι σε κάποια συγκεκριμένη περιοχή. Δηλαδή, μπορεί στο Βόρειο Λονδίνο να είναι πιο συγκεντρωμένη η ελληνική κοινότητα, αλλά είναι πιο πολύ κυπριακή κοινότητα. Ναι, βέβαια. Η οποία είναι πολλά χρόνια εδώ και ήδη εδρεωμένη. Η ελληνική κοινότητα όμως είναι διασκορπισμένη. Οι Έλληνες βρίσκονται παντού. Δεν είναι σε κάποια συγκεκριμένη περιοχή. Οπότε όλο αυτό δημιουργεί από μόνο του μια πολύ μεγάλη δυσκολία να συγκεντρώσεις τους Έλληνες, να δεις πώς είναι, ποιοι είναι. Γίνονται πάρα πολλές προσπάθειες, όπως είπες και εσύ, από άλλους αντίστοιχους αξιόλογους φορείς που έχουν δείξει απίστευτα δείγματα προσφοράς στην ελληνική κοινότητα όλο αυτό το διάστημα. Και βεβαίως θα μπορούσατε και να συνεργαστείτε, έτσι. Θα μπορούσε να υπάρξει και μια συνεργασία. Μα ούτε κι άλλως έχουμε συνεργαστεί. Εγώ προσωπικά έχω συνεργαστεί και με την Ελληνική Βιβλιοθήκη, έχω συνεργαστεί στο παρελθόν. Και φυσικά και είμαστε ανοιχτοί και στις συνεργασίες όσον αφορά, εννοώ, το Ελληνικό Ίδρυμα Πολιτισμού. Ωστόσο, αυτός είναι ένας από τους στόχους που έχουμε με το Ελληνικό Ίδρυμα Πολιτισμού, να φέρουμε και να συσπυρώσουμε αυτή την ελληνική κοινότητα και τους Έλληνες καλλιτέχνες, αν θέλεις, κάτω από μια μεγαλύτερη ομπρέλα, σιγά σιγά. Επίσης, ένα άλλο πράγμα που υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά
με τις άλλες κοινότητες που είναι χρόνια εδρεωμένες της Αμερικής και της Αυστραλίας, ας πούμε, ή του Καναδά, γιατί αυτές είναι 4 μεγαλύτερες κοινότητες, αν θέλεις, που έχουν εδραιωθεί από το 60, ας πούμε, είναι η διαφορά της απόστασης. Όταν ο Έλληνας του Λονδίνου μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να πάει στην Ελλάδα, 2-3 φορές το χρόνο, δεν θα εμπλακεί πολύ με τα τοπικά πράγματα εδώ της ελληνικής κοινότητας. Δεν τον ενδιαφέρει και τόσο ίσως να σου λέει, εντάξει, θα πάω τώρα στην Ελλάδα, θα πάω να δω μωρακή ένα θέατρο τώρα, γιατί να δω εδώ, για παράδειγμα. Υπάρχει, ξέρεις, αυτό. Και επίσης μας επισκέπτονται και πιο εύκολα καλλιτέχνες. Δηλαδή, τις προάλλες είχαμε εδώ ο Μαζονάκη, έρχεται η Τσαλιγοπούλου. Δηλαδή, είναι πιο εύκολο αυτό το πάρε δώσε με την Ελλάδα. Είναι 3-3,5 ώρες. Οπότε καταλαβαίνεις ότι επίσης δεν υπάρχει αυτή η δίψα και η πείνα του να συναντήσω τους Έλληνες, να βρεθώ με τις ρίζες μου, με τους συμπατριώτες μου, να έρθω πιο κοντά, γιατί τους έχω εκεί σε 3 ώρες. Από την άλλη, βεβαίως, το καταλαβαίνω πλήρως αυτό που λες, Κυριακή, και φαίνονται οι δυσκολίες, έτσι, του συγκεκριμένου παραρτήματος. Από την άλλη, τι πιο ωραίο από αυτό που είπες πριν, σαν μία ομπρέλα να αγκαλιάσει τους Έλληνες καλλιτέχνες του Λονδίνου και όχι μόνο του Λονδίνου, έτσι, όλου του Ηνωμένου Βασιλείου. Όλου του Ηνωμένου Βασιλείου, βέβαια. Εμείς δεν είμαστε μόνο για το Λονδίνο, είμαστε για όλο το Ηνωμένο Βασίλειο. Βέβαια, κοίταξε να δεις, είναι πολύ μεγάλος ο όγκος δουλειάς, πάρα πολύ μεγάλος ο όγκος δουλειάς. Το Ηνωμένο Βασίλειο είναι μια πολύ μεγάλη χώρα, πολύ δραστήρια χώρα, με πολύ μεγάλα πανεπιστήμια, είναι πολύ μεγάλος ο όγκος δουλειάς. Οπότε, ξέρεις, εμείς σε αυτή τη φάση το κάνουμε λίγο πιο... Είμαστε στην αρχή, προσπαθούμε να βρούμε ακόμα τα πατήματά μας, να συνδεθούμε με κόσμο. Οπότε πιστεύω ότι στο αμέσως επόμενο διάστημα και με τις δράσεις που έχουμε οργανώσει και οργανώνουμε μάλλον, γιατί δεν τις έχουμε ακόμα ολοκληρώσει, είμαστε στη φάση οργανώσεων. Ωστόσο υπάρχουν συγκεκριμένες δράσεις που θα γίνουν το 2024 και έχουν εγκριθεί και από το Ελληνικό Ίδρυμα Πολιτισμού και τον κύριο Κούκη. Οπότε και προχωράτε. Θα προχωρήσουμε, ναι. Και πιστεύω ότι σιγά σιγά και με τη δουλειά μας, με τις δράσεις που έχουμε, και θα μας μάθει περισσότερο ο κόσμος και θα έρθει να εμπλακεί και θα γίνει το Ελληνικό Ίδρυμα Πολιτισμού αυτό ακριβώς που έχουμε σαν όραμα, μία ομπρέλα για όλους. Κυριακή Μίτσου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρεις, γιατί είσαι αικίνητη και με μεγάλο πάθος και μεράκι για αυτό που κάνεις. Εμείς είμαστε εδώ, όχι μόνο η δική μου εκπομπή, σε ευχαριστώ και πριν για τα καλά σου λόγια, αλλά να ξέρεις όλος ο σταθμός, όλη η φωνή της Ελλάδας προσπαθεί να προβάλλει τις δράσεις των Ελλήνων του εξωτερικού. Οπότε με πολύ μεγάλη χαρά θα προβάλλουμε και τις δράσεις του παραρτήματός σας, θα με ενημερώνεις για ό,τι κάνετε μέσα στο 24 και θα έχουμε τη δυνατότητα μέσα από εκπομπές Φωνής Ελλάδας και τη σελίδα μας και το Facebook να ενημερώνουμε και εμείς τους Έλληνες όπου γης. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά και εσύ. Καλή συνέχεια. Καλή επιτυχία.